2 χρόνια στον όμιλο δημιουργικής γραφής κύλησαν τόσο γρήγορα. Γνωρίσαμε νέους δρόμους έκφρασης των σκέψεων και των συναισθημάτων μας. Μπορέσαμε να εξετάσουμε την πραγματικότητα από πολλές διαφορετικές οπτικές γωνίες. Μας μάθατε τόσο πολλά. Μακάρι ο χρόνος να μην περνούσε τόσο σύντομα. Είμαι σίγουρη πως αργότερα, αναπολώντας τις σχολικές αναμνήσεις μου, θα θυμάμαι τον όμιλο ως μία από τις καλύτερες. Κυρία, θα μας λείψετε. Μέσα στο τοπίο αυτό το χαοτικό, ψάχνω καταφύγιο να βρω. Μόνο βία, εγκληματικότητα μας μαστίζουν στην καθημερινότητα. Θέλω ένα απάνεμο λιμάνι, μόνο ο αγέρας της έμπνευσης να φυσά μου φτάνει. Και μερικά μελωδικά τραγούδια για να ανθίζουμε σαν τα λουλούδια. Βρήκα το λιμανάκι μου για φέτος πάλι, όλο και ψηλότερα με πάει. Τόσο που δεν το φανταζόμουνα πριν μέλος του γινόμουνα. Θα πει κανείς, δεν μπορεί σπίτι σου να γράψεις και από εκεί να λάμψεις. Μα είναι το ίδιο η παρέα όλοι μαζί να γράφουν για την αλλαγή. Γράφουμε, διαβάζουμε, σαν ομάδα αλλάζουμε. Ονειρευόμαστε, σκεφτόμαστε, ποιητές γινόμαστε. Σε ένα μέρος που ακόμα δεν σας έχω συστήσει. Είναι που γι' αυτό πολύ έχω μιλήσει. Μα θεωρούνται τόσες στροφές αρκετές. Είναι λίγες, μου φαίνονται μικρές. Μέσα στο τοπίο αυτό το χαοτικό, ψάχνω καταφύγιο να βρω. Ο όμιλος δημιουργικής γραφής, η επιτυχία και της χρονιάς αυτής.